Κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου 1939 με 1945 διαπράχθηκαν πολλές βαρβαρότητες. Μία από τις μεγαλύτερες θηριωδίες αυτού του πολέμου ήταν η επινόηση από τους Γερμανούς των στρατοπέδων συγκέντρωσης. Ο Ιάκωβος Καμπανέλης, 2 Δεκεμβρίου 1921 έως 29 Μαρτίου 2011, ήταν Έλληνας θεατρικός συγγραφέας, στιχουργός, σεναριογράφος, δημοσιογράφος και ακαδημαϊκός. Το φθινόπωρο του 1942 συνελήφθη από τους Γερμανούς και οδηγήθηκε και κρατήθηκε στο στρατόπεδο συγκέντρωσης Mauthausen μέχρι το Μάιο του 1945, όποτε και απελευθερώθηκε από τις συμμαχικές δυνάμεις. Ο Ιάκωβος Καμπανέλης συνέγραψε τραγούδια και το βιβλίο Mauthausen, όπου εξιστορεί όσα έζησε στο στρατόπεδο συγκέντρωσης και εξόντωσης από το 1943 έως το 1945. Συνδυάζοντας τους στίχους του με τους στίχους του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη, υμνούμε το ευγενές συναίσθημα της αγάπης που γίνεται συνοδοιπόρος και βοηθός επιβίωσης σε δύσκολους καιρούς. Τι ωραία που είναι η αγάπη μου, με το καθημερινό της φόρεμα και ένα χτενάκι στα μαλλιά. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κοπέλες του Auschwitz, του Νταχάου κοπέλες, μην είδατε την αγάπη μου. Μην την είδατε. Μην είδατε την αγάπη μου. Την είδαμε σε μακρινό ταξίδι. Δεν είχε πια το φόρεμά της ούτε χτενάκι στα μαλλιά. Τι ωραία που είναι η αγάπη μου. Η χαϊδεμένη από τη μάνα της και το αδελφού της τα φιλιά. Στα μάτια τα ψυχάλιστα, στα μάτια τα ψυχάλιστα. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Στα μάτια τα ψυχάλιστα που έχει έρωτας καρτέρι, που έχει έρωτας καρτέρι. Κοπέλος του Mauthausen, κοπέλος του Belsen, μην είδατε την αγάπη μου. Μην την είδατε. Μην είδατε την αγάπη μου. Την είδαμε στην παγερή πλατεία με έναν αριθμό στο άσπρο στο χέρι, με κίτρινο άστρο στην καρδιά. Πόσο μεθύσει, πόσο μεθύσει μέθησα, πόσο μεθύσει μέθησα. Τι ωραία που είναι η αγάπη μου, η χαϊδεμένη από τη μάνα της και τα αδελφού της τα φιλιά. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία.